Αχ, βρε, λέω, χάλια βγάζεις. Θέλω να φαίνεται ότι έχω μακριά πόδια. Αν έχεις κοντά πόδια δεν βοηθάει η κάμερα. Θέλω κι εγώ φωτογραφία. Καλά, φοβερές φωτογραφίες με το photobomb. Για να δω. Α, ωραίες είναι. Δεν είσαι τόσο άχρηστος. Στείλτες να τις ανεβάσω Insta. Θα γίνεις ρεζίλια άμα βάλεις το fabulous προφίλ σου τις απέσιες γκριμάτσες μου. Εντάξει, θα τις επεξεργαστώ λιγάκι και μετά μπορούμε να τις ανεβάσουμε. Μπαίνω να κάνω like. Α, με αφαίρεσες. Μπράβο, καλή ιδέα. Η Αμέλκα πάτησε like. Είπε ότι έχει πολλή δουλειά, αλλά όλο στο Instagram τη βλέπω. Ναι, άσε. Απλά είναι τεμπέλα. Εγώ τεμπέλα, άρα εσύ τι είσαι? Πόπο, έχω ήδη 20 likes.